Κύριε Σταυρίδη και κύριε Τσοχλιά, ζω σήμερα πρωτόγνωρες στιγμές και θα ζήσω και πρωτόγνωρες μέρες βέβαια, διότι εκπροσωπώντας το Δήμο Αλεξανδρούπολης, από τη στιγμή που ο Δήμαρχος ο Βαγγέλης ο Λαμπάκης με έκανε την τιμή να είμαι εγώ ο υπεύθυνος και να εκπροσωπώ το Δήμο στο Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο Υγειών Πόλεων. Έχετε νομίζω για τη θέση του αναπληρωτή Γενικού Γραμματέα? Ναι, είμαι και στο Διοικητικό Συμβούλιο, αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας, και γι' αυτό ήθελα να σας πω πρώτα για να μάθουν οι συμπολίτες μας τι είναι το Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο. Είναι η συνένωση μέχρι στιγμής 160 δήμων που ενδιαφέρονται για την προαγωγή της υγείας των κατοίκων τους. Έτσι λοιπόν, κύριε Σταυρίδη και κύριε Τσοχλιά, πήραμε την απόφαση ομόφωνα στο Διοικητικό Συμβούλιο να κάνουμε αυτό το συνέδριο, το ένατο συνέδριο εδώ στο Καστελόριζο. Ποιο ήταν το νόημα? Θέλουμε να στείλουμε σε κάθε γωνιά της Ελλάδος ένα ισχυρό μήνυμα αλληλεγγύης προς τους συνειροφύλακες της εθνικής μας αναπνοής, που είναι αυτοί που ζουν εκεί στο Καστελόριζο. Στο μεγάλο αυτοδιοικητικό κίνημα αγωνιζόμαστε, κύριε Σταυρίδη, όλοι μαζί για να χαράξουμε νέους δρόμους ισότιμης πρόσβασης και συμμετοχής του κάθε κατοίκου στις προνοιακές και κοινωνικές δομές της χώρας μας. Όλοι οι δήμοι μαζί για τους δημότες τους, όλοι μαζί για την ίδια Ελλάδα, γιατί έχουμε όλοι τα ίδια δικαιώματα, ζούμε σε αυτήν την Ελλάδα και γι' αυτό πρέπει να αγωνιζόμαστε για αυτήν την Ελλάδα. Αφού λοιπόν στο Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο αφουγκραστήκαμε και αφουγκραζόμαστε, να μας λένε, να μας κάνουν έκκληση μάλλον, για καθολική βοήθεια στους ξεχασμένους ακρίτες. Τους ακούμε κάθε φορά και γι' αυτό να μας λένε είμαστε αποκλεισμένοι στο έλεος του Θεού, χωρίς γιατρό και χωρίς βοήθεια. Επιτέλους μας λένε ας θωρακίσει η Ελλάδα τα σύνορά της, την υγεία, τη ζωή μας, μέσα από την τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτή η αγωνία μας, αυτός ο αγώνας μας, να ζήσουμε τη μέρα εκείνη που και εμείς να έχουμε το δικαίωμα στη ζωή όπως όλοι οι πολίτες της Ελλάδος. Αυτό αφουγκραστήκαμε και γι' αυτό βρισκόμαστε στο Καστελόριζο, προκειμένου να δούμε αυτούς τους ανθρώπους, να κάνουμε το συνέδριο εδώ, θα μαζευτεί ο Ιατρικός Σύλλογος της Ρόδου. Βλέποντας πάντως τη θεματολογία, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και από τους επιστήμονες ομιλητές, αλλά και από τους πολιτικούς ομιλητές. Βλέπω τη δική σας τοποθέτηση που έχει να κάνει, ας πούμε, με την ανάπτυξη κοινωνικών παντοπολίων στους Δήμους, και συζητώντας γι' αυτό προέρχεστε από ένα Δήμο, το Δήμο Αλεξανδρούπολης, όπου το κοινωνικό παντοπολείο όχι απλά υπάρχει, αλλά παίζει και σημαντικό ρόλο στην καθημερινότητα των αδύναμων πολιτών. Βεβαίως. Η θεματολογία μου είναι να αναπτύξω τα κοινωνικά παντοπολία στους Δήμους. Την ανάπτυξη δηλαδή των κοινωνικών παντοπολίων στους Δήμους. Ήδη ο Δήμος Αλεξανδρούπολης, με πρωτοβουλία του Βαγγέλη του Λαμπάκη, έχει κάνει εδώ και 2 χρόνια το κοινωνικό παντοπολείο, την τράπεζα ρούχων, έχουμε τη σύντηση και όλες αυτές τις δομές, τις κοινωνικές δομές. Επομένως εδώ θα προσπαθήσω να πείσω όλους τους Δήμους ότι ανάγκη είναι σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που η πατρίδα μας περνάει λόγω της οικονομικής συγκυρίας, λόγω της οικονομικής κρίσης και λόγω της ανεργίας που μαστίζει όλους τους κατοίκους της Ελλάδος, να προσπαθήσουμε με διάφορα μέσα, με τη βοήθεια πολιτών, με τους θελοντάς και με ό,τι μπορεί ο καθένας Δήμος, προκειμένου να ανακουφίσει αυτούς τους ανθρώπους μέχρι που αυτοί να μπορέσουν να ορθοποδήσουν. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Δεν είναι ο σκοπός μας να έχουμε άνεργους ανθρώπους προκειμένου να τους δίνουμε για το απροστοζήν. Θέλουμε στην αρχή να τους βοηθήσουμε μέχρι που να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι από μόνοι τους να βρουν το δρόμο τους, να βρουν δουλειές και έτσι να μην έχουν την ανάγκη τη δική μας. Και μάλιστα σκοπός, και αυτό θα τονίσω σήμερα, είναι ότι αυτή η βοήθεια, αυτή η αλληλεγγύη να μην θεωρείται ότι εντάξει είναι φιλοδόρημα ή είναι οτιδήποτε άλλο, απλώς είναι μια ανάγκη την οποία έχει κάποιος συμπολίτης μας σήμερα ή που μπορεί αύριο να την έχουμε εμείς. Επομένως να γίνεται έτσι απλόχειρα και χωρίς σκέψεις, προκειμένου να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί είναι ένα κομμάτι από εμάς. Πάντως, κύριε Ζητάκη, επειδή λέτε θα ορθοποδήσουν, εντάξει, εγώ εύχομαι να ορθοποδήσουν και η χώρα μας μαζί πολύ γρήγορα, αλλά προφανώς όλο και αυξάνουν τα ποσοστά της ανέχειας στην Ελλάδα, άρα αυξάνει και το έργο που έχει αναλάβει και εθελοντικά η Δήμη το έχετε αναλάβει. Δηλαδή, αυξάνεται συνέχεια αυτές τις δομές και τις δραστηριότητες
χωρίς λεφτά και στηριζόμενοι στους εθελοντές. Θα τα καταφέρουν οι Δήμοι, λέτε, σε αυτή τους την προσπάθεια? Πρέπει οι Δήμοι να αφήσουν οτιδήποτε άλλο και να κατευθυνθούν προς την κοινωνική αλληλεγγύη για να μπορέσουν να κρατήσουν τους πολίτες τους. Διότι αλλιώς δεν μπορεί να γίνει. Πολύ σωστά είπατε ότι αυξάνεται αυτή η κατάσταση, μεγαλώνει αυτή η κατάσταση και ο κόσμος μένει άνεργος. Εγώ είπα απλώς εύχομαι προηγουμένως. Ναι. Δεν είπα ότι λύνω είναι αλήθεια. πρόβλημα των Δήμους. Απλώς ευχόμαστε να είναι τα πράγματα καλύτερα. Ευχόμαστε αυτοί οι άνθρωποι τους οποίους θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε τώρα στην αρχή, γρήγορα να μπορέσουν να ορθοποδήσουν, γρήγορα να μπορέσουν να βρουν την οικονομική τους, τα οικονομικά τους, να μην έχουν ανάγκη από εμάς και να κοιτάξουν να τους βοηθήσουμε. Είναι όμως πρώτο έργο των Δήμων αυτήν την δύσκολη στιγμή να παραμερίσουν οτιδήποτε άλλο και να κοιτάξουν την αλληλεγγύη, να κοιτάξουν να βοηθήσουν αυτούς τους ανθρώπους. Πολύ φοβάμαι πάντως ότι... Όχι τίποτα άλλο, για να τους έχουν κιόλας. Διότι τους χρειαζόμαστε όλους. Και αυτοί οι άνθρωποι να μην αισθάνονται ότι είναι μόνοι τους. Να ξέρουν ότι κάποιοι άλλοι είναι κοντά τους και ότι δεν θα τους αφήσουν στο έλεος του Θεού. Πολύ φοβάμαι βέβαια ότι θα χρειαστεί χρόνος μέχρι να γίνει αυτό. Οπότε για τα επόμενα χρόνια προφανώς και θα πρέπει οι Δήμοι να παίξουν σημαντικό ρόλο στην ενίσχυση της οικονομίας. Ο Δήμος σε συνεργασία με την Εκκλησία πρέπει σαν πρώτο στόχο να βάλει την αλληλεγγύη. Ναι. Τώρα, σε ό,τι αφορά ειδικά το δίκτυο υγιών πόλεων, ποιες είναι οι δραστηριότητες που έχει αναπτύξει ο δικός μας δημοσιοδός στην Αλεξανδρούπολη και στο μέλλον, αν υπάρχει κάτι για το μέλλον, δηλαδή αν ανεπτυχθούν και άλλες δράσεις? Βεβαίως. Όπως παραδείγματος χάρη σε όλη την Ελλάδα, έτσι και στην Αλεξανδρούπολη, στο Δήμο Αλεξανδρούπολης, έχουμε φέρει συνεργεία που έχουμε κάνει διάφορες εξετάσεις και συνεχίζουμε, θα φέρουμε κι άλλα, όπως ενδιαφερόμαστε για τα εμβόλια των παιδιών, όπως ενδιαφερόμαστε για τα κοινωνικά φαρμακεία, κοινωνικά ιατρία, όλα αυτά ξεκίνησαν από το Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο και άρχισαν να αναπτύσσονται σιγά σιγά σε όλους τους Δήμους. Αυτό είναι ένα μεγάλο έργο, δύσκολο έργο, αλλά όμως όχι ακατόρθωτο, διότι έχουμε τη συμπαράσταση των πολιτών και όλοι μαζί θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Όπως ξέρετε, έχουμε κοινωνικό φαρμακείο, κοινωνικό ιατρείο, πιθανόν να γίνει σε λίγο καιρό και το κοινωνικό ιατρείο και θα κοιτάξουμε να κάνουμε και άλλες δομές, ό,τι ανάγκες προκύπτουν δηλαδή, θα σκεφτόμαστε στο Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο να βλέπουμε τα πράγματα πώς έχουν και προκειμένου να μπορέσουμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, να σκεφτόμαστε πράξεις για να υλοποιηθούν αυτά. Είχαμε κάνει την ίδια ερώτηση και στον πρόεδρο του δικτύου, τον δήμαρχο, τον κύριο Πατούλη, πρόεδρο και του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών. Ναι, είναι ο πρόεδρος μας. Ναι, ότι δηλαδή του είχαμε ρωτήσει ότι σήμερα είναι αυτός ο αριθμός των μελών του δικτύου, αλλά όπως πάει τελικά όλοι οι Δήμοι θα συμμετέχουν στο δίκτυο υγιών πόλεων, γιατί όλοι οι Δήμοι έχουν ανάγκη, μάλλον όλοι οι δημότες, όλη την Ελλάδα, όλοι οι άνθρωποι μάλλον έχουν την ανάγκη μιας αλληλεγγύης από τον Δήμο τους και άρα αναγκαστικά θα γίνουν όλοι μέλη του δικτύου. Το βλέπετε κι εσείς να γίνεται? Βεβαίως. Αν δεν υπήρχε η δυσκολία από τους επιτρόπους, από τους ελεγκτές ως προς την πληρωμή, διότι κάθε Δήμος συμμετέχει, ξέρω εγώ, με ένα ποσό των 500, ανάλογα με τους κατοίκους που έχει, των 500 είναι των 1.000 ευρώ το χρόνο. Λοιπόν, αυτή η γραφειοκρατία είναι που εμποδίζει τους υπόλοιπους Δήμους προς το παρόν να ανταπεξέλθουν, διότι τα οικονομικά τους δεν πάνε και πολύ καλά. Εάν όλα αυτά ξεπεραστούν, να ξέρετε ότι όλοι οι Δήμοι, 320 νομίζω είναι, 300 πόσοι είναι, θα συμμετέχουν. Και είναι καλό να συμμετέχουν και θα σας πω το εξής που δεν είπαμε, κύριε Τσουκλιά, ότι σήμερα και αύριο στο Καστελόριζο θα υπάρξει συνεργείο από την Αθήνα ιατρών και εργαστηρίων προκειμένου να κάνουν τις εξετάσεις αυτούς τους ακρίτες εκεί πέρα. Θα τους δώσουμε φάρμακα, όπως και άλλες φορές ο πρόεδρος μας τους πήγε μαζί με την Εκκλησία πάρα πολλά φάρμακα και έχουν κάνει και διάφορες εξετάσεις. Θα συμμετέχει ο Ιατρικός Σύλλογος της Ρόδου με πολλούς γιατρούς που θα κάνουν αυτές τις εξετάσεις όλων των κατοίκων εκεί. Επομένως, αυτό το διήμερο και την Κυριακή θα είναι ένας οργασμός από επιστήμονες με σκοπό να βοηθήσουν έστω και για λίγο αυτούς τους ανθρώπους και να τους πούνε ότι είμαστε εδώ και σας σκεφτόμαστε. Επειδή, κύριε Ζητάκη, πολλές φορές συζητάμε για το Καστελόριζο, βλέπουμε πλάνα στις τηλεοράσεις λόγω και της ακριτικότητας. Τώρα είστε εκεί. Ποια είναι η αίσθηση που σας δόθηκε έτσι αντικρίζοντας τον τόπο από το καράβι? Μία ανατριχίλα,
διότι είναι ένα πανέμορφο νησί, αλλά είναι ξεχασμένο νησί. Σας είπα προηγουμένως, η έκκληση του αντιδημάρχου αυτή τη στιγμή που εκτελεί χρέη δημάρχου στο Καστελόριζο είναι βοηθήστε μας, φέρτε μας έναν γιατρό, φέρτε μας ένα κάτι να μπορέσουμε να δώσουμε στους συνδημότες μας εδώ για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Διότι η Τουρκία είναι πάρα πολύ κοντά, είναι 1-1,5 μίλι, φαίνεται, τη βλέπουμε, και έτσι περιμένουν οι φίλοι μας από απέναντι να δώσουν αυτή τη βοήθειά τους, προκειμένου να είναι αρεστοί καλύτερα από εμάς τους Έλληνες. Με την επιστροφή σας νομίζω θα μπορέσουμε να πούμε πολλά, θα έχει ενδιαφέρον. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, καλή σας μέρα και εύχομαι όλα να πάνε καλά εδώ στο συνέδριό μας και αυτοί οι άνθρωποι να μπορέσουν λίγο να ανασάνουν και να σκεφτούν και να πούν ότι υπάρχουν συνέλληνες, υπάρχουν συνάνθρωποι μας που ενδιαφέρονται για μας. Καλημέρα.